ποια ήταν τα χαρακτηριστικά της κριτικής αντίστασης και ποιοι ήταν οι παράγοντες που καθόρισαν αυτά τα χαρακτηριστικά. Θα μπορούσε να συνοψίσει κανείς τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά της κριτικής αντίστασης πρώτον στην πολύ μεγάλη αριθμητική παρουσία κατοχικών στρατευμάτων, συγκριτικά ενδεχομένως στη μεγαλύτερη στην Ελλάδα. Μιλάμε για 75.000 στρατιώτες κάποια στιγμή, συμπεριλαμβανομένων βέβαια των Ιταλών που κατέχουν το ανατολικό τμήμα του νησιού μέχρι το Σεπτέμβριο του 1943, σε ένα πληθυσμό περίπου 450.000 συνολικά. Πολλοί Έλληνες που τους κυνηγούσαν οι Γερμανοί έφυγαν μυστικά για το εξωτερικό. Ένα ζευγάρι, ο Θεόφιλος και η Ευδοκία, μπήκαν σε ένα καΐκι. Τις γνωρίσαμε με τα ψευδόνυμά τους Θεόφιλος και Ελπίδα. Έκτοτε μάθαμε ποιοι ήταν βέβαια. Ήτανε ο Θεόφιλος, ήτανε Κωνσταντίνος Μπενέτος, ήτανε αξιωματικός της μυστικής ασφάλειας αστυνομίας. Η κοπέλα ποια ήτανε, η Βέμπο. Η κριτική αντίσταση άρχισε να ορθώνεται ήδη από τις πρώτες μέρες του Ιουνίου 1941. Ο βαρύς φόρος αίματος που πλήρωσαν οι κάτοικοι του νησιού κατά τη διάρκεια της μάχης όχι μόνο δεν απέτρεψε, αλλά έδωσε όθηση στο αντάρτικο κίνημα, το οποίο άνθησε κυρίως κατά τη διάρκεια του 1943 και με τη συνδρομή των Βρετανών. Ακόμα και τα αιματηρά αντίπεινα με τα οποία τιμωρούσαν οι Ναζί κάθε αντιστασιακή πράξη δεν ήταν ικανά να λυγίσουν το ηθικό των κριτικών. Το σύνθημα ήταν ένα: ελευθερία ή θάνατος. The Cretans would pay dearly for protecting Allied soldiers who would be left behind after the evacuation. Several thousand had been taken prisoner, but hundreds took to the mountains in southern Crete, where they were protected for months, even years, by Cretan families. German authorities knew the Allied soldiers were on the run and issued leaflets demanding they surrender, or else. In the coming months, several individual groups of these escapees would make their way in small craft across the Mediterranean to Africa. One of the first was Australian Stan Carroll, who later demonstrated how he made the final leg of the journey with just a steel can to keep him afloat after spending several weeks on a solo escape trek on a small boat he found on the south coast. Finally, reunited with his battalion in Egypt, he alerted the Allies about the number of stranded soldiers still on Crete. Tinch Carroll was able to tell them that there were dozens of others, potentially hundreds of others Australians, who had got away and were hiding in the cliffs on the south coast of Crete. And it was Carroll's story that inspired the British to get their SOE teams in and re-establish communication, catch up with those survivors. And that led to the mass rescue of Australian and New Zealand and British evading troops on the south coast of Crete. A number of other groups also made daring escapes. This group of Australians sailed to Egypt in a craft powered by sails made from army blankets stitched together with bootlaces. These soldiers, who manned the rear guard against advancing Germans but were left behind, also escaped by small boat and were picked up at sea. A group of New Zealanders seen here on the south coast commandeered this small craft to sail to Egypt too. Hundreds of other soldiers were protected by Cretan families or hid out in the hills and caves awaiting rescue. In Sfakia today, a memorial contains the remains of 26 Cretans executed for aiding Allied soldiers. Αυτοί παραμείναμε. Ήταν λοιπόν δυο, ο Μανώλης και ο Γλυγόρης, και τροφοδότουν δύο χρόνια. Και τον πήγαινα στο κρυβίνο ρόλο, τη νύχτα ήθελα να μαγειρέψει η μάνα μου, μια μουτιά, ό,τι είχαμε, να το πάω όλο το σακουλάκι και να πάω τη νύχτα τον πάω φαΐ. Οι Νεοζηλανδοί, οι Εγγλέζοι και οι Τσίπροι και Αυστραλοί
πιάσανε το αμάρι. Λοιπόν, ήρχονταν στο άλλο μέρος πάρα πολύ και φιλοξενούντονε από τους χωριανούς. Σε κάθε σπίτι και στο σπίτι το δικό μας ήρθανε πάρα πολύ. Ψωμί δεν είχαμε να φάμε εμείς και το δίδανε στους ανθρώπους αυτούς. Και τους βοηθούσανε, τους οδηγούσανε προς τη μεριά του Πρέβελη και από εκεί πηγαίνανε και φεύγανε. The Preveli Monastery in particular played a crucial role in getting the Allied soldiers off the island. The monasteries on this isolated south coast have been here for hundreds of years, and the area still has a timeless quality. Shepherds herd their goats on tiny roads, and ancient bridges constructed by the monasteries still stand. Abbots from the Greek Orthodox Church have a tradition of protecting Greek independence, going back to the Turkish occupation and before. In the Second World War under Nazi occupation, it was no different. Hundreds of Allied troops were hidden and supported by the Preveli monasteries, hiding out in caves, in isolated gorges nearby, or in the monastery itself. They included Raymond Sandover and 130 of his men, Australian defenders of Rethmenon, who'd not surrendered and taken to the hills instead. They'd be taken off by the submarine HMS Torbay in August 1941. When the last Allied soldiers escaped from here in 1943, the abbot had to go with them, as traitors had informed the Germans of his role. Today at Preveli, high above the Mediterranean, a memorial commemorates the role of the monastery and its priests who supported and protected the Allied soldiers. There were many daring escapes along the rugged south coast. Australian James Carstairs wrote a diary about life on the run, describing a tablespoon of water as his only nourishment. Others escaped from this remote gorge in western Crete in 1943. It's silent today, and a lone memorial in this isolated place alludes to the episode. Carstairs and 85 companions had been taken off by a British boat, the Hedgehog, in 1941. After their victory, the Germans had named the island Fortress Crete, and by 1943, there were 75,000 soldiers on the island. This constituted a sixth of the entire Cretan population. Crete became an important air staging post in the resupply of... Η πρώτη αντιστασιακή οργάνωση στην Κρήτη και η πρώτη στην Ελλάδα ήταν η Ανώτατη Επιτροπή Αγώνων Κρήτης. Συγκροτήθη με πρωτόκολλο τιμής στις 15 Ιουνίου 1941. Μέλη: Χανίων, Παΐζης Ιωάννης Ιατρός, Ρεθύμνου, Παπαδάκης Ανδρέας Συνταγματάρχης, Ηρακλείου, Γεωργιάδης Τίτος Δικηγόρος, Τέος Γενικός Διοικητής Κρήτης, Εκτελέστη, Λασίθη, Ιωαννίδης Ιωάννης Δικηγόρος, σκοτώθηκε σε συμπλοκή με τους Γερμανούς, Καρακουλάκης Αριστομένης, Πρόεδρος Εφετών Κρήτης, Γραμματέας, Πολέντας Ανδρέας Τελειόφυτος Νομικής, Εκτελέστη, Πρόεδρος δεν υπήρχε η αποφάση κατά πλειοψηφία. Από την αρχή είχε προταθεί στο στρατηγό Μάντακα να συμμετέχει στην οργάνωση, αλλά αρνήθηκε. Επίσης, όταν προτάθηκε στους Μπαντουβά και Πετρακογιώργη να γίνουν μέλη, αυτοί πρότειναν για αρχηγό τον Μάντακα. Όταν έστειλαν αντιπροσώπους να τον δουν, αυτός αρνήθηκε πάλι. Με την απελευθέρωση τον βρίσκουμε στο στρατηγείο του Ελλάς. Καταστατικό. Απαγορεύεται οποιαδήποτε πολιτική εκδήλωση εντός της οργάνωσης και γίνεται δεκτός εις αυτήν οποιοδήποτε ο οποίος θέλει να πολεμήσει τον κατακτητή αδιακρίτως του κόμματος εις το οποίο ανήκει. Σχέδια οργάνωσης. Περί συλλογή και περίθαλψης των συμμάχων μέχρι την αναχώρησή των στη Μέση Ανατολή. Οργάνωσης δικτύου κατασκοπίας σε όλη την Κρήτη για τις κινήσεις του εχθρού. Οργάνωση του λαού στρατιωτικός για επίθεση όταν θα εδίδεται η ευκαιρία. Δομή οργάνωσης. Σε κάθε επαρχία ο αρχηγός κάθε νομού θα διορίζει ένα ή δύο έπαρχους οι οποίοι θα είναι μέλη της νομαρχιακής επιτροπής. Ο έπαρχος θα εκλέγει από κάθε χωριό της περιφερίας του τον πιο κατάλληλο. Θα διορίζει αρχηγό του χωριού. Κάθε αρχηγός του χωριού θα εκλέγει τους έμπιστους και δυναμένους να πολεμήσουν.
Να πούμε εδώ ότι στο Ηράκλειο η οργάνωση δεν είχε ισχυρή δύναμη λόγω των ομάδων Μπαντουβά και Πετρακογιώρη. Αυτοί συνεργάστηκαν στην αρχή, ανεξαρτοποιήθηκαν μετά το περιστατικό της εκτέλεσης των έξω. Κομμουνιστικό Κόμμα Κρήτη ζητά συνεργασία. Το Κομμουνιστικό Κόμμα με υπεύθυνο τον ονομαζόμενο Γαλάνη, το πραγματικό του όνομα ήταν Μανουσάκης από Δαμάστα, ζητά συνεργασία. Ένας βασικός όρος της Ανώτατης Επιτροπής Αγώνων Κρήτης ήταν ότι απαγορεύεται οποιαδήποτε πολιτική εκδήλωση, κάτι που το ΚΚ ήθελε να εκμεταλλευτεί. Συνεργασία ζήτησε και το ΕΠΕΚ αργότερο. Κοινωνικά, υπήρχαν πολλές γυναίκες οι οποίες είχαν βιαστεί από Γερμανούς. Το θέμα το έφερε ο Παΐζης σε σύσκεψη με τους επίσκοπο Αγαθάγγελο Ξερουχάκη, τον προεδρεύοντος του εφετείου Κρήτης Εφέτου Στάμου και του δημάρχου Χανίων Νικολάου Σκουλά. Η Ανωτέρω Επιτροπή συμφώνησε να μελετήσει την περίπτωση και ανάλογα να αντιμετωπιστεί η θέσπιση μέτρου επιτρέποντος ή επιβάλλοντος την έκτρωση σε τέτοιες περιπτώσεις. Πρώτη επαφή με το Βρετανικό στρατηγείο του Καΐρου. Τις τελευταίες μέρες του Ιουλίου 1941, ένα αγγλικό υποβρύχιο περιπολούσε στην περιοχή του Πρέβελη. Στην περιοχή ήταν Άγγλοι και Αυστραλοί. Ο Καφάτος, μέλος της οργάνωσης, είχε δώσει ένα φακό με τρία φώτα, μάλλον τα έχει πάρει από αλεξιστωτιστές, για σήματα στους Άγγλους. Τελικά από το υποβρύχιο απεβιβάστησαν δύο άτομα. Στις 4 το πρωί της 27 Ιουλίου, ο ένας ήταν ο Άγγλος πλωτάρχης Φραγκίσκος Πουλ, κατόπιν έγινε πρόξενος στην Κρήτη, και ο Σφακιανός στρατής Λιπαράκης. Ο Παπαδάκης είχε μαζί του τους Άγγλους αξιωματικούς που φιλοξενούσε Ντρέντ και Χιούς. Στις 9 Αυγούστου έγινε η συνάντηση με τον Πουλ για συνεργασία με το στρατηγείο Μέσης Ανατολής. Πρώτη αποστολή Άγγλων συνδέσμων από το στρατηγείο Μέσης Ανατολής. Αρχές Οκτωβρίου με πλοίο επιφανίας αποβιβάσει τον όρμο Τσούτσουρα ο λοχαγός Τζακ Σμιθ Χιούς και ο επιλοχίας ασυρματιστής Ραλφ Στόκμπρς με τον ονομαζόμενο Σεσίφη. Μετά από πολλή περιήγηση της 7 Νοεμβρίου 1941 έφτασαν στην τοποθεσία Βουρβουρέ. Είναι το μέσο περίπου των χωριών Καλλικράτη, Ασυγωνιά, Μυριοκέφαλα. Εκεί ήταν ένα σπίτι του συνταγματάρχου Παπαδάκη, όπου εγκαταστάθηκε ο ασύρματος. Επαφές Άγγλων με ομάδες Ηρακλείων. 21 Νοεμβρίου 1941 ο λοχαγός Χιούς με οδηγό τον Πέτρακα πήγε στη Μεσαρά για να δει ομάδες Ανατολικής Κρήτης. Στη συγκέντρωση ήταν ο ιατρός Δρανδάκης, ο Αντώνης Γρηγοράκης ή Σατανάς, Μπαντουβάς, Πετρακογιώργης, Ασκούσης, Παπαδογιάννης και ο Τζιφάκης. Η απόφαση ήταν οι πληροφορίες να ακολουθούνται μέσω της Ανώτατης Επιτροπής Αγώνων Κρήτης για να στέλνονται στο στρατηγείο Μέσης Ανατολής. Αργότερα τοποθετήθηκε δεύτερος ασύρματος στην Ανατολική Κρήτη. Δράσεις. Με σήμα στο στρατηγείο την Ομπομπή αναχώρησε από Σούδα για ενίσχυση της στρατιάς του Ρόμελ στο Τομπούρκ κατεστράφη. Στο λιμάνι της Σούδας οι Γερμανοί είχαν περίπου 2.000 εργάτες, οι οποίοι έκλεβαν κάθε μέρα όσπρια ρύζι και τα λοιπά που τα έκρυβαν στα ρούχα τους. Τους είχαν εφοδιάσει με μηχανές παπουτσιών που τρυπούσαν τις αμπρέλες και λάστιχα αυτοκινήτων. Οι εργάτες αυτοί αφαίρεσαν βίδες από πλοίο που φόρτωνε βόμβες αεροπλάνων. Το στρατηγείο δεν είχε υποβρύχιο στην περιοχή, ζήτησε να καθυστερήσει η αναχώρησή του 5 μέρες. Τορπιλίστηκε στο Κάβο Σίδερο. Στην οργάνωση ήρθε η πληροφορία ότι στο Μάλεμε προσγειώνονται τη νύχτα περίπου 300 αεροπλάνα. Επίσης οι Γερμανοί έχουν κατάσχει όλες τις αγελάδες, χείρους και πρόβατα, πατάτες της περιφέρειας. Είχαν αγκαρέψει γυναίκα στο γύρο χωριών Πλατανιά, Κοντομαρή, Ταυρονίτη και μαγείρευαν όλη μέρα. Γεμίζουν το φαγητό σε σχήτρες, τα έκλειναν με ασφάλεια, τα αεροπλάνα παρελάμβαναν αυτάς και πολεμοφόδια και τα έριχναν στους άντρες του Ρόμελ. Αφού εξακριβώθηκε η πληροφορία, διαβιβάστηκε στο στρατηγείο. Ακολούθησε σφοδρός βομβαρδισμός με αποτέλεσμα να καταστραφούν 205 αεροπλάνα όπως παραδέχτηκαν οι Γερμανοί. Πολλοί νεκροί μεταφέρθηκαν και ετάφησαν εντός των Χανίων σε έκταση της εκκλησίας Αγίου Ιωάννου. Έγιναν και άλλα σαμποτάζ όπως τις αποθήκες βενζίνης και πυρομαχικών Χρυσοπηγή Βαμβακόπουλου, αλλά πάντοτε σε συνεννόηση του στρατηγείου και τις νύχτες που συμμαχικά αεροπλάνα βορβάδιζαν την περιοχή.
Έτσι, οι Γερμανοί νόμιζαν ότι έπεφτε βόμβα και δεν εκδικούνται τους κατοίκους. Στρατοδικείο της οργάνωσης. Αφορμή να ιδρυθεί και συσταθεί στρατοδικείο έδωσε ο τουφεκισμός επίλεκτων μελών όπως Ανδρέας Πολέντας, Γενικός Γραμματέας, Απόστολος Ευαγγέλου, Ασυρματιστής και Μανούσου Μεγαλακάκης. Αυτοί συνελήφθησαν 14 Νοεμβρίου 1942 μαζί με άλλα 42 άτομα όταν συνεδρίαζε η διοίκηση της Ανώτατης Επιτροπής Αγώνων Κρήτης στις Βρύσες από Κορώνου. Περικυκλώθη το χωριό με μεγάλες δυνάμεις στο εχθρό κατόπιν προδοσίας του Γεωργίου Κωνσταντίνου Κομνά. Μεταφέρθηκαν στις φυλακές της Αγιάς και ετουφεκίστησαν 21 Δεκεμβρίου 1942. Η σύλληψη του προδότη ζωντανό δεν κατέστη δυνατή και εξετελέστη εντός της πόλεως Χανίων. Τα αγγλικά αεροπλάνα μαζί με τους βορβαδισμούς έριχναν και μία εφημερίδα που εξέδιδαν στο Κάιρο την Ελευθερία και έγραφαν τα ονόματα διαφόρων προδοτών και συνεργατών των Γερμανών. Το Φεβρουάριο του 1942 έδωσαν οι Άγγλοι μία εντολή να εκτελεστούν στην περιφέρεια Χανίων 6, στο Ρέθυμνο, Ηράκλειο, Λασίθι για εισάριθμους προδότες. Ο Παΐζης αρνήθηκε διότι οι τρεις πρώτοι ήταν προδότες, οι υπόλοιποι γερμανόφιλοι. Πέραν αυτού φοβήθηκε ότι μετά οι Γερμανοί θα έκαναν αντίπεινα. Έστειλε στον Παπαδάκη τη γνώμη του και αν συμφωνούσε να τη μεταβιβάσει τον Τίτο Γεωργιάδη Ηράκλειο και Ιωαννίδη Λασίθη. Την εντολή της περιφέρειας Ηρακλείου στο Γεωργιάδη μετέφερε ο Αντώνης Γρηγοράκης ή Σατανάς, μέλος της οργάνωσης, ο οποίος συνάντησε στο δρόμο τον Παντουβά και Πετρακογιώργη. Τους είπε για την επιστολή ότι κρατούσε ένα χαρτί των Άγγλων για το Γεωργιάδη. Το άνοιξαν. Συμφώνησαν να εκτελέσουν οι δυο τους από τρεις. Ο Σατανάς είπε να περιμένουν τι θα κάνουν τα Χανιά και το Ρέθυμνο. Αυτοί αρνήθηκαν. Τελικά το αποτέλεσμα ήταν να εκτελέσουν οι Γερμανοί ως αντίπεινα 62 προκρήτους του Ηρακλείου, μεταξύ αυτών και ο Τίτος Γεωργιάδης. Τα γεγονότα τα εξιστόρισε ο Αντώνης Γρηγοράκης μπροστά στον πρόεδρο της Κρητικής Αδελφότητας Αλεξανδρίας Μανώλη Καλό Χριστιανάκη και σε άλλους μέσα στην Το Συστέα αίθουσα την 29 Μαΐου 1943, ομιλία για τη μάχη της Κρήτης, παρουσία του Πρωθυπουργού Τσούδερου, Υπουργών Ρούσου και Βεντζέλου. Εδώ να διευκρινίσουμε ότι οι πρώτοι 12 εκτελέστηκαν στις 3 Ιουνίου 1942, ο Τίτος Γεωργιάδης υπεύθυνος Ηρακλείου της οργάνωσης, ο αδελφός του Μινάς δήμαρχος Ηρακλείου και ο τρίτος αδελφός Μανώλης και άλλοι 9. Δεν αναφέρω τα ονόματα γιατί πρέπει να αναφέρουμε και τα άλλα 50 ονόματα που εκτελέστηκαν στις 14 Ιουνίου. Όταν κατέθεται στον ειδικό ανακριτή Χανίων στις 6 Ιουνίου 1945 ο ανθιπολοχαγός Κρόν της Γερμανικής Στρατιωτικής Αστυνομίας στο Ηράκλειο και αργότερα ο ολοχίας Ριχάρδος Χαρ, ένα σημαίνον πρόσωπο του Ηρακλείου ήταν που συνέταξε μαζί με τον Πολιουδάκη τα ονόματα για εκτέλεση, καθώς και η κόρη του Νίνα ήταν πληροφοριοδότης του Κρόν, όπως κατέθεσε ο Λοχίας Χαρ, Ιταλοί. Όταν συνέλαβαν τον Παΐζη οι Γερμανοί, μετά τον έστειλαν στους Ιταλούς γιατί το ζήτησε ο στρατηγός Κάρτα για ανάκριση, που είχε ειδοποιηθεί από τον Ιταλό πρόξενο Δελφίνο. Στη Νεάπολη, στις 24 Μαρτίου 1942, τον παρέλαβε ο διοικητής αντικατασκοπίας υπολοχαγός Σταβάνα, που ήταν αντιφασίστας, όπως και ο στρατηγός Κάρτα, προσπάθησαν να τον διευκολύνουν που μετά την ανάκριση έπρεπε να το γυρίσουν στους Γερμανούς. Φεύγοντας ο Παΐζης, έδωσε στον Ταβάνα το όνομα του Ιωαννίδη. Μετά την καθαίρεση Μουσολίνη το Σεπτέμβριο του 1943, ο Ιωαννίδης έδωσε την πληροφορία στον Λι Φέρμον και οργάνωσαν τη φυγή του Κάρτα στο Κάιρο. Αναχώρησε Παΐζη για Κάιρο. Στις 24 Ιανουαρίου 1943 έγινε συνεδρίαση της Επιτροπής στα Μεγάλα Χωράφια από Κορώνου. Ανάμεσα σε αυτούς ήταν ο Λι Φέρμον. Μεταξύ των άλλων αποφασίστηκε η μετάβαση του Παΐζη στο Κάιρο για επαφές με το στρατηγείο Μέσης Ανατολής και την κυβέρνηση. Κατά την αναχώρησή του αφήνει τον Νικόλα Οσκουλά αντικαταστάτη του, τον αντισυνταγματάρχη Ιωάννη Βολάνη, αρχηγόν της τάξεως σε περίπτωση απελευθερώσεως της Κρήτης, τον Γαλάνη Κωνσταντίνο, συνταγματάρχη, αρχηγό της στρατιωτικής δύναμης από Κορώνου.
14 Φεβρουαρίου 1943 αναχώρησαν από την περιοχή τρεις εκκλησίες Φαράγγια Μπά Δήμος Αστερουσίων με τορπιλάκα του Ιλοχαγή, Λί Φέρμ και Τόμ, ο ιατρός Πετράκης Εμμανουήλ, αδελφός του Πετρακογιώργη, ο Πετρακογιώργης, η μικρή του κόρη 10 χρονών τότε Τασούλα, ο παπά Γιάννης Αλεβιζάκης από Αλώνες, σύνολο 28 Κρήτες και 3 Άγγλοι, με το ονομασία σε Εθνική Οργάνωση Κρητών. Ο Νικόλαος Κουλάς συνέχισε την αρχηγία στο νομό Χανίων όταν το ΚΚ ίδρυσε στην Κρήτη το ΕΑΜ. Σε αντιπερισπασμό ονόμασε την Ανώτατη Επιτροπή Αγώνων Κρήτης σε Εθνική Οργάνωση Κρητών. Από τα αρχεία Ιωάννη Παΐζη και Νικόλαος Κουλάς στο Ιστορικό Αρχείο Κρήτης. Πότε ξεκινούν οι διεργασίες για τη δημιουργία της Εθνικής Οργάνωσης Κρήτης, που είναι και η βασική αντιστασιακή οργάνωση στο νησί, και ποιοι συμμετέχουν σε αυτές τις διεργασίες? Η Εθνική Οργάνωση Κρήτης αποτέλεσε ουσιαστικά μια οργάνωση ομπρέλα όλων των μέχρι τότε υφιστάμενων μη κομμουνιστικών ή μη ευρισκόμενων υπό την επιρροή του ΕΑΜ οργανώσεων. Ένας χαλαρός, ανομοιογενής συνασπισμός κυρίως τοπικών οπλαρχηγών με αξιοσημείωτη παρουσία και μεγάλη επιρροή τόσο στα χωριά τους όσο και στις οικογένειές τους. Μιλάμε για ιερά εδρεωμένα τοπικοσυγκοινικά δίκτυα τα οποία κινητοποιούνται μέσω αυτών των οπλαρχηγών. Οι πρώτες κινήσεις διαφαίνονται στην περιοχή των Χανίων και μια οργάνωση με αυτό το όνομα, με αυτή την επωνυμία, ΕΟΚ, δημιουργείται εκεί ήδη από την άνοιξη του 1942. Από το φθινόπωρο του 1942 μέχρι το Μάρτιο του 1943 υπάρχουν σε εξέλιξη διαπραγματεύσεις ανάμεσα στους τοπικούς οπλαρχηγούς της ΕΟΚ και την εξόριστη ελληνική κυβέρνηση, και στην πραγματικότητα από την περίοδο αυτή, την άνοιξη του 1943, μπορούμε να μιλάμε για πλήρη και ανεπιφύλακτη αποδοχή της ΕΟΚ από το Κάιρο και ταυτόχρονη αναγνώριση από τους τοπικούς οπλαρχηγούς ουσιαστικά της νομιμότητας εντός εισαγωγικών της βασιλικής κυβέρνησης. Αρχικά είναι ένα δίκτυο πληροφοριών η οργάνωση Κρήτης? Υπάρχουν προσπάθειες για διενέργεια σαμποτάζ. Σιγά σιγά αρχίζει και διαφαίνεται ο πρωταγωνιστικός ρόλος του οπλαρχηγού Μανώλη Μπαντουβά από το χωριό Άνω Ασίτες Ηρακλείου, το χώρο στον οποίο βρισκόμαστε, ο οποίος κινητοποιεί και αυτό στο πολύ μεγάλο του δίκτυο. Άνθρωπος με μεγάλη επιρροή εδώ τοπικά, ήδη από την προπολεμική περίοδο. Αγροκτηνοτρόφος, με συμμετοχή στις πολεμικές περιπέτειες και γενικότερα στις κοινωνικές αναστατώσεις της κριτικής κοινωνίας των πρώτων δεκαετιών του 20ου αιώνα. Είναι αυτός ο οποίος αναλαμβάνει να διεκπεραιώσει εκ μέρους των Βρετανών την ηγεσία της οργάνωσης, σε συνεργασία φυσικά και με άλλα μεγάλα ονόματα του κριτικού αντάρτικου, όπως τον Πετρακογιώργη και τους οπλαρχηγούς των Ανογείων, τον Αντώνη Γρηγοράκη ή Σατανά και πάμπολους άλλους τοπικούς οπλαρχηγούς. Ποια είναι έτσι η πρώτη μεγάλη ενέργεια, σημαντική ενέργεια της ΕΟΚ, η οποία διαδίδεται φυσικά σε όλο το νησί και ενισχύει τη φήμη της? Μπορούμε να πούμε ότι οι Βρετανοί προσανατολίζονται στην διενέργεια ενός εντυπωσιακού σαμποτάζ στα αεροδρόμια του Ηρακλείου και του Καστελίου, τα οποία τότε φιλοξενούσαν ένα μεγάλο αριθμό γερμανικών αεροσκαφών. Οι ενέργειες αυτές, μετά από συνεννόηση με τους τοπικούς οπλαρχηγούς
και τη βοήθεια φυσικά Βρετανών αλλά και Ελλήνων καταδρομέων πραγματοποιούνται με επιτυχία στις αρχές του καλοκαιριού του 1942. Πρόκειται όμως για ενέργειες που όπως και στην υπόλοιπη Ελλάδα κινητοποιούν τους Γερμανούς στη ενέργεια μαζικών αντιπίνων. Βλέπουμε λοιπόν ότι τα αντίπαινα των Γερμανών στα όντως επιτυχημένα σαμποτάζ της περίοδου εκείνης, της αρχικής περίοδου του Αντάρτικου, είναι πραγματικά πολύ σκληρά. Και σε κάποιο βαθμό μπορούμε να πούμε ότι προσωρινά υπάρχει μια έτσι, επιφυλακτικότητα απέναντι στην ανάληψη εκ νέου νέων επιθετικών ενεργειών. Εάν Ελλάς υπάρχει στο νησί. Κοιτάξτε, εδώ εισερχόμαστε τώρα σε ένα πολύ ενδιαφέρον και καθόδες ζήτημα. Η αλήθεια είναι ότι η δύναμη του ΕΑΜ Ελλάς στην Κρήτη δεν είναι αμεληταία, αλλά σίγουρα δεν είναι αντίστοιχη αυτής της υπηρετικής Ελλάδας. Έχει πρόσβαση σε οπλισμό ο Ελλάς. Οι διαθεσιμότητες του τοπικού αιμικού αντάρτικου είναι πολύ μικρότερες. Εάν σκεφτεί κανείς, παραδείγματος χάρη, ότι ο αφοπλισμός της περίφημης Ιταλικής μεραρχίας πίνει ρόλο, παραδείγματος χάρη, στις αρχές του φθινοπόρου του 1943, έδωσε στον Ελλάς ένα στρατηγικό πλεονέκτημα στην υπηρετική Ελλάδα. Κάτι που είχαν αντιληφθεί φυσικά και οι ίδιοι οι Βρετανοί αλλά και οι Γερμανοί. Δεν συμβαίνει κάτι αντίστοιχο στην Κρήτη. Οι πηγές που διαθέτουμε κάνουν λόγο για παρουσία ενός αριθμού περίπου 1.000-1.200 ανδρών. Φυσικά πολύ χειρότερα εξοπλισμένων από ότι οι αντίστοιχοι μαχητές του Ελλάς στην Βόρεια Κεντρική Ελλάδα την περίοδο εκείνη. Υπάρχουν μεταξύ των δύο οργανώσεων κανάλια συνεργασίας τα οποία δημιουργούνται κατά κύριο λόγο από τους Βρετανούς. Από την πρώτη στιγμή, όταν και διαφαίνεται το πολιτικό πρόβλημα εδώ του ΕΑΜ, υπάρχει ανεξελίξει μια διαδικασία ανέβρεσης ενός modus vivendi, ενός τρόπου που να μπορούν να διευθετούνται οι διαφορές των οργανώσεων χωρίς να προσφεύγουν οι αντάρτικες ομάδες στα όπλα. Βάλει σε μια περίφημη συμφωνία, συμφωνία του Θερίσου Χανίων στις 7 Νοεμβρίου του 1943, η οποία υπογράφεται από πολύ γνωστά ονόματα μετέπειτα της ελληνικής πολιτικής ζωής. Και σε γενικές γραμμές μπορούμε να πούμε ότι η συμφωνία αυτή τηρείται. Γενικά οι μεγάλες αψιμαχίες αποφεύγονται. Δεν μπορεί σε καμία περίπτωση να συγκρίνει κανείς τα τεκτενόμενα στην Κρήτη με αυτά παραδείγματος χάρη που γίνεται στην Ήπειρο την ίδια περίοδο, όταν έχουμε και τις πολύ σφοδρές συγκρούσεις Ελλάς και ΕΔΕΣ και την ταυτόχρονη έτσι, επέμβαση των γερμανικών δυνάμεων με ευρείας κλίμακας και καθαριστικές επιχειρήσεις. Έχει διακριτές ενέργειες πάντως ο Ελλάς εναντίον των Γερμανών για την περίοδο που συζητάμε. Υπάρχουν κάποιες ενέργειες, υπάρχουν σαμποτάζ, υπάρχουν καταδρομικές επιχειρήσεις, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι πραγματικά ρίχνονται με υψηλό πατριωτικό φρόνημα στον αγώνα. Σε κάθε περίπτωση ήταν η ιδιαιτερότητα της δομής του κριτικού αντάρτικου τέτοια που δεν επέβαλε δεν μπορούσε μάλλον να ενισχύσει την ανάληψη μεγάλων επιθετικών ενεργειών όπως στην υπηρετική Ελλάδα. Πώς διαμορφώνονται οι δυνάμεις τόσο της ΕΟΚ όσο και του ΕΑΜ Ελλάς τον Αύγουστο του 1944. Και οι δύο ουσιαστικά μεγάλες οργανώσεις που δρούν στην Κρήτη λαμβάνουν μέρος σε επιθετικές ενέργειες εναντίον των υποχωρούντων γερμανικών στρατευμάτων. Συγκροτείται σταδιακά η λεγόμενη Πέμπτη Μεραρχία του Ελλάς παρατακτής δυνάμειος περίπου στους 1.000-1.200 άνδρες. Και από την πλευρά της ΕΟΚ, της άλλης μεγάλης οργάνωσης που δρά στο νησί, υπάρχει μια ανασυγκρότηση, θα μπορούσαμε να πούμε, των δυνάμεών της. Δημιουργούνται έτσι πιο συγκροτημένες διοικήσεις, κυρίως στις περιοχές Χανίων και Ρεθύμνου. Γενικά θα μπορούσαμε να πούμε ότι το όλο κριτικό αντάρτικο έχει μπει σαφώς σε μια τροχιά αναδιοργάνωσης. Αυτή η νέα κλιμάκωση
του κριτικού Αντάρτικου. Πώς αντιμετωπίζετε από το Βερολίνο, ποιες είναι οι διαταγές που έρχονται εδώ και πώς δρούν πια οι Γερμανοί στο νησί? Σε αυτό το σημείο, το χρονικό τον Αύγουστο 1944, διαφαίνεται ξεκάθαρα η πρόθεση των Γερμανών να καταστήλουν με οποιοδήποτε τρόπο το Αντάρτικο, χρησιμοποιώντας τις πλέον ακραίες τακτικές αντιπίνων. Δεν γίνεται διάκριση ανάμεσα σε ενήλικους και ανήλικους, ανάμεσα σε φύλλα άνδρες γυναίκες, ανάμεσα σε ενεργό ή παθητική στήριξη του Αντάρτικου. Οπότε έχουμε ακόμη και βομβαρδισμούς, δηλαδή πόλεων και κατοικημένων τόπων από πυροβολικό. Η διάθεση των Βρετανών για γεφύρωση του χάσματος μεταξύ ΕΟΚ και ΑΜΕΛΑΣ, αλλά και οι πολιτικές διευθετήσεις στις οποίες αναφερθήκατε πριν με τους Γερμανούς, είναι δύο ξεκάθαρες αποδείξεις ότι το Λονδίνο σκέφτεται πλέον καθαρά την επόμενη μέρα? Όλες οι ενδείξεις τείνουν προς αυτή την διαπίστωση. Θα πρέπει να υπολογίσει κανείς και το γεγονός ότι η Βρετανία αφενός ήταν επιφυλακτική έναντι των αριστερών, κυρίως ανταρτών, με την έννοια ότι δεν θέλουν οπωσδήποτε ο Ελλάς να καταλάβει τη στρατηγική περιοχή των Χανίων, και αφετέρου γενικότερα είχαν μια επιφύλαξη ως προς το ενδεχόμενο εξοπλισμού ή επανεξοπλισμού μαζικού των Κρητών, γεγονός που έχουμε διαπιστώσει φυσικά και με τα τεκτηνόμενα στην μάχη της Κρήτης. Κύριε Τζούκα, από την κατοχή και την αντίσταση στην Κρήτη? Η αντίσταση στην Κρήτη είχε κάποια ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Δεν είχαμε τις μεγάλες εμφύλιες συγκρούσεις, γεγονός το οποίο αποδείχθηκε αποφασιστική σημασία για τα τεκτενόμενα στον κατόπινο εμφύλιο, που υπήρξε και εδώ, η αλήθεια είναι αυτή, αλλά χωρίς τις μεγάλες βιότητες που χαρακτήρισαν την υπηρετική Ελλάδα, κυρίως στον χώρο της Δυτικής Μακεδονίας και της Ηπείρου. Μια περιοχή η οποία πλήρωσε βαρύ φόρο αίματος και αυτή σε αντίπαινα, όπως και η υπόλοιπη Ελλάδα. Μια ιδιαιτερότητα δομή σε κάθε περίπτωση, η οποία έχει να κάνει τόσο με τις γεωγραφικές όσο και με τις ιστορικές και πολιτικές και πολιτισμικές, θα έλεγα, συνθήκες της Μεγαλονήσου. During the occupation, the Germans had effectively divided the island into east and west. They ran the west themselves and put their Italian allies in charge of the most eastern zone. The Italians in Crete arrived, as we say, as winners in 1941 with the Germans. This is the reality, because they lost the war with us in 1940. So they disembarked in the eastern part of the island. There was no battlefield. And let me tell you that they did film a fake attack. They did twice film a kind of disembarkation, including mules, donkeys, and them. That is a very funny thing that we discover now. Some of the Italian troops really didn't see the need to fight the Greeks to that extent. The troops there were on the island were more of a burden than an actual help to the German war effort in the Mediterranean. After Mussolini was overthrown in September 1943, the Italian commander on Crete, Angelico Carta, a royalist, not fascist, contacted Patrick Lee Fermor and arranged to be smuggled to Egypt along with the defense plans for the rest of the island. Abandoning his car near the divisional headquarters at Napoli as a diversion, Carta and his comrades were then guided southwest across the island by Fermor and Greek partisans. Evading German patrols and observation planes, he rendezvoused with a British motor torpedo boat near Tsatsuro, reaching Marsa Matruf in Egypt the next afternoon.
There had been more than 20,000 Italian troops stationed in eastern Crete. After the Italian armistice, most had surrendered. Hitler had instructed that they should be taken as POWs and sent to the Reich as military internees. The fate of many of these Italian POWs from Crete would become one of the great forgotten tragedies of the Eastern Mediterranean, incurring a loss of life greater than the Allies had endured in 1941. Just a month after the surrender, a German merchant ship, the Sintra, carrying 2,000 POWs, was sunk, and most POWs loaded in the hold below drowned. Then another merchant ship, the Petrella, carrying 3,000 POWs, suffered a similar fate, torpedoed and sunk by British submarine HMS Sportsman. 2,600 perished. Locals in Rethmenon remember hundreds of bodies washing up on beaches. In both these sinkings, the German guards were accused of locking the holds when the boat German forces in North Africa, where Rommel wreaked havoc until late 1942. Concerned about a British sea invasion, they embarked on an ambitious series of public works, including defences and the rebuilding of airstrips, to further fortify the island. And the Cretans were used as a labour force. So there was a series of public works, naval bases, fortifications, airports, roads, bunkers, all that, that had to be constructed by the workforce of the local people. So, in fact, all Cretans from the age of 16 until the age of 50 were obliged to offer obligatory work in a regular basis. This age also sometimes fell into the age of 12. The hated forced labor project involved half the Cretan male population at its peak, and resistance from the Cretans was met with a steady stream of reprisals. Villages were surrounded by barbed wire, labor camps established, compulsory collective punishments meted out. These were dark years for the Cretan population. With little or no money or supplies coming from their homeland, the Germans were forced to live off the Cretans. A local German garrison could find, you know, the village and tell them you have to bring us, I don't know, 100 eggs or 3 pigs or whatever. And that was constant. So, you know, the soldiers were fed off the ground in Crete. They had not, provisions of their own. The Germans also took over and occupied iconic Cretan sites. They established their headquarters first in Hania, where they occupied the home of the Greek and Cretan statesman Venizelos. They also established their HQ here at the Hopa Hotel, still here today. Είμαστε στο καταφύγιο του Πλατανιά, το οποίο το έφτιαξαν οι Γερμανοί αφού κατέλαβαν το νησί. Ναι, μετά την κατάληψη του νησιού ξεκινούν οι διεργασίες συγκρότησης του λεγόμενου Φρουρίου Κρήτη. Εκτός της τεράστιας συγκέντρωσης των γερμανικών πολεμικών δυνάμεων, έπρεπε να υπάρξουν και αντίστοιχες υποδομές που θα υποστήριζαν το εγχείρημα αυτό. Βρισκόμαστε λοιπόν εδώ σε ένα από τα πάμπολα καταφύγια τα οποία κατασκευάστηκαν με την βοήθεια της καταναγκαστικής εργασίας στην οποία υπέβαλαν τα γερμανικά στρατεύματα τους ντόπιους κατοίκους σε όλη την Κρήτη, προκειμένου να χρησιμοποιηθούν σε περίπτωση συμμαχικής αντεπίθεσης ή απόβασης. Then later they set up their headquarters further east at the Villa Ariadne, next to the historic Minoan site of Nassos. This was the former home built by Sir Arthur Evans, the eminent British archaeologist responsible for uncovering so much of the ancient Minoan city. Not all massacres or executions were of Cretans.
John Pendlebury, Evan's protege, had taken over from his boss in the years preceding the war. But with the outbreak of war, he became a British agent. John Pendlebury is still a myth in Crete. We call him the Lawrence of Crete. And many people talk about this ghost because he was like a ghost, even in the German eyes. He was an archaeologist based in Villa Ariadne in Knossos, and he was the curator of Knossos as well. Parallel with this, he was a captain of the intelligence. Working undercover and injured just a day after the invasion, he was discovered in civilian clothes, regarded as a partisan, and executed by the Germans. This brilliant archaeologist was aged just 36. The British was always the best, even now, intelligence net in the world, because there is an experience in this. Educated in Oxford, archaeologists and spies as well, and for the Cretan eyes, they were idols, because they could speak the ancient Greek very well, and they knew the island from step to step, as we say. The British are more flexible. They can approach the mentality of other nations more easily. The Germans, as a mentality, and they insist to keep with them their personal and their German behavior, although they are in a foreign country. The British intelligence network on Crete, part of the SOE, would become one of the most successful intelligence networks in occupied Europe, responsible for surveying of enemy positions and movements and planning sabotage operations. This booklet from the SOE gives an indication of the level of detail the intelligence services got into. Information gathered would help disrupt German aircraft movements. These intelligence operatives would be landed on remote south coast beaches with their supplies and radio sets. They would then dress as Cretans and included colorful characters such as Patrick Lee Fermor, who would undertake one of the most daring undercover operations of the war. He was so brave in playing those games that he could walk in the German city of Heraklion, making jokes with Germans, pretending that being a civilian and checking their uniforms and asking for cigarettes, and he could do these things and laughing and getting back to his wireless and give information. He was a man not being afraid of anything. He penetrated the forced labor group, and he was working with them just in being able to approach the cannons, hit the barrel, and realize that they were wooden, painted, in order to confuse the RAF. So a few minutes later, he was walking on the mountains to the wireless, another personality, sending messages that the cannons in the airfield of south of Heraklion are fake. No. As early as 1942, raids were undertaken against airfields which were critical to the resupply of German forces in North Africa. A bold one at Heraklion Airport destroyed more than 20 aircraft, but resulted in the execution of 50 prominent Cretans. Κύριε Τζούκα, είμαστε στην Κνωσό, έξω από τη Βίλα Αριάδνη. Γιατί αυτό το σπίτι είναι ένα ιστορικό οίκημα? Η Βίλα Αριάδνη χτίστηκε το 1906 για να στεγάσει τον διάσημο Βρετανό αρχαιολόγο Άρθουρ Evans, πασίγνωστο για τις έρευνές του εδώ στο Μπέριξ χώρο. Αποτέλεσε έκτοτε κατοικία υψηλά ιστάμενων προσώπων, προσωρινή τουλάχιστον, μεταξύ των οποίων και του Γερμανού ανώτατου στρατιωτικού διοικητή Κρήτη, στρατηγού Χέρμαν Κράιπε, ο οποίος τον Απρίλιο του 1944 αντικατέστησε τον προηγούμενο. Γενικά η γύρω περιοχή ήταν το επίκεντρο της βρετανικής κατασκοπευτικής δραστηριότητας. Υπενθυμίζω την περίφημη περίπτωση του Βρετανού επίσης αρχαιολόγου John Pendlebury, ο οποίος είχε αναλάβει ουσιαστικά το συντονισμό των αντάρτικων ομάδων που στείνανε οι Βρετανοί ήδη πριν από την έναρξη του Ελληνοϊταλικού πολέμου και ο οποίος σκοτώθηκε στις αρχικές φάσεις της μάχης της Κρήτης.
By the end of 1944, German morale was dissipating and desertions were becoming a problem. As it became clear the Germans would withdraw, British agents met at the Akkadi Monastery and near the ancient site of Knossos to plan the transition. As World War II entered its final phase, and with German defeat looming, the Germans pulled back. In the end, the Germans remained in control of only a small pocket around Hanya and Suda Bay. Crete was among the last German possessions to surrender at the end of the war. Fearful of surrendering to Cretan militias, the German commander was secretly flown to meet the British here at the Villa Ariadne, their former headquarters at Knossos, and signed this unconditional surrender document on May the 9th, 1945. Villa Ariadne was a symbol for the British Empire because it was the Evans residence, Pendlebury's residence, and of course the Secret Service base, let's say. So maybe the Minoan, as we say in Latin, pax, the Minoan peace, okay? So he had to sign there the final surrender document. Fearful of revenge from Cretans, the British established a perimeter and arranged to escort the Germans off the island. The problem about taking the surrender of the German troops on Crete was basically how to protect them from the Cretans. They couldn't suddenly say, right, well, drop your weapons and you're now our prisoners, because they wouldn't have been able to save them. So they allowed them to keep their weapons to begin with and waited until a battalion, I think, of the Royal Hampshires arrived and were able to basically form a perimeter and then march them to the ships to take them into captivity. But the idea, the Germans were terrified of being handed over to the Cretan resistance because they knew that revenge could be pretty nasty, to say the least. The Cretans' fierce defense of their island led it to being regarded as one of the most successful resistance movements of the war. Patrick Lee Fermor, the most famous British SOE agent on Crete, became an acclaimed travel writer and only died in 2011, aged 96. As late as 1944, reprisals were still taking place in Western Crete. Here in the village of Mornius, 61 were executed. Zakharina's family was among the victims. It was quite early in the morning. The whole village was asleep. They could not predict that they were coming. That's why the Germans moved very quickly and quietly and took over the neighborhoods of the village. The Germans looting, beating them, torturing them, shouting at them, demanding to know the answers they wanted. They didn't get them, took them in the afternoon and shot them. They were taken to a little gorge near the village. They were put in a row. After, they were made to dig their own graves. And at six, they gave the order, and there was the shooting of the person standing there. Because the villagers would not inform them where the British guard was, what was the equipment they had, what were the plans. They knew. They didn't answer. So that was the cause for the execution of all the persons of the village. You cannot explain. There's not a logic in that. There's not a logic in that. You don't kill the 61 persons. You don't kill 61 persons because you don't get the answers that you want. My father-in-law was killed. Two of his brothers, their father, and the father of my mother-in-law who came visiting. So there were five people from the same family killed in the execution. 20, 34, 13, age of 13, was shot. 35 and so on, 20. So you can see all the male persons of the village were shot, and the village was left only with women and children. They didn't have any other equipment to do it. So they took the doors off the houses and got them to the gorge so they could carry the bodies, dead bodies, of course, in the village to be buried. There was one survivor of the massacre who lived to tell the story, and he became the village priest as a result. He was laying in the middle of the row of the dead.
So the first German came, saw him in blood, and he thought he's already dead. So he didn't shoot him in the head, but he wanted his ring. As he said, I remember his words saying, I used to bite the dirt in order not to be discovered that I was alive. One of the bullets could not come out of his body. So he lived ever after with a bullet in his body until the end of his life. The priest's son still holds the bullet that his father carried inside him for the rest of his life. Every year at the commemoration event in the end of August, he would conduct the mass in the church, saying all the names of the dead people, of the 61 persons, by heart. And I asked him, Father, will you tell me, how do you remember all these names, 61 names? How do you remember? And he said, in my mind, I go to each house, I knock the door, and I see the man coming out. That's why I remember. All the families here have a story to tell, including 93-year-old George, whose father was taken. Οι σκοτώσανε, λένε μου, την οικογένειά μας 11 κασόνδες. Τον πατέρα μου, τον αδερφό του, το γιο του, τον μπάρμπο μου, τον Μιχαλάκη, το όλο 11 κασόνδες και οι υπήλοιποι χωριάνοι. George hid under a wine barrel when German troops arrived and took his father. Συνέχεια ήρθε. The Germans would return to the house several times to help themselves to the wine here. Την ώρα που μπήκα, που ήρθαν οι Γερμανοί, εγώ ήμουν κρυμμένος στο μπαρέλι και ήμουν. When they came, George would again hide behind the wine barrels, hoping not to be discovered. Η καρδιά μου, νόμιζα ο χτύπος στην καρδιά μου, πώς θα τον ακούσουνε. Πήγανε με δούνε, επί τόπα με σκοτώνανε. It's inexplicable. I mean, the war was already over in Europe, of course. They knew they'd lost. Yet they proceeded to do the execution because they didn't get the answers they wanted. That made the Germans more ferocious, more furious. So they paid them by taking their lives. Αριθμός 133. Λαμβάνω την τιμή να κοινοποιήσω κατωτέρω ένα αντίγραφο της Παρίθ DD64 κάθετος 23/9/44 τηλεγραφικής διαταγής συμμαχικού στρατηγίου προς νόση και συμμόρφωση. Τηλεγραφικός DD64 κάθετος 23/9/44 το στρατηγείο προς το λοχαγόν Α. Βαρδουλάκη. Μέρος πρώτον στοπ. Εις περίπτωση παραδόσεως ή τελείας αποχωρήσεως Γερμανών θα μεταβείτε εις Χανιά άμα λείψει διαταγής στρατηγίου στοπ. Μέρος δεύτερον στοπ. Εις άπαντας αρχηγούς ανταρτών θα δοθούν εκάτωθη διαταγέ στοπ. Α. Στοπ. Άπαντες υπάγονται υπό διαταγάς ανωτάτου διοικητού συμμαχικού στρατηγίου Wilson ελληνικής κυβερνήσεως στοπ. Β. Στοπ. Είναι υπεύθυνη διατήρηση νόμου και τάξεως εις απελευθερούμενας περιοχάς συνεργαζόμενοι μεταξύ των ανεξαρτήτως πολιτικής ιδεολογίας. Γ. Στοπ. Δεν θα επεμβαίνουν εις ελληνικάς πολιτικάς αρχάς υπό οποιανδήποτε πρόφαση. Στοπ. Δ. Στοπ. Δεν θα γίνουν συλλήψεις προδοτών μέχρι σχηματισμού καταλλήλων πολιτικών δικαστηρίων υπό ελληνικής κυβερνήσεως. Στοπ. Έψιλον στοπ. Άπαντες αρχηγοί ανταρτών είναι προσωπικώς υπεύθυνοι διατήρησης διαταγών τούτων. Στοπ. Σταθμός διοικήσεως 25/9/44 δια το συμμαχικό στρατηγείο. Παραλήπτε. ΕΑΜ, ΕΟΚ, Δημοκρατική, ΛΥΠΕ, αντάρτικες ομάδες. Η παρούσα τυχοκολλείται, κομοπόλεις, χωριά κτλ. Εμπιστευτικό. Διαταγή προς τον Συνταγματάρχη Φαγιωτάκη Στέλιον,
στρατιωτικών αρχηγών ομούχανιών εις Παναγιά, στάσεις έναντι του εχθρού. Το συμμαχικό στρατηγείο διατάσσει δια της υπαριθμών 4D69 / 28/944 τηλεγραφικής διαταγής του, όπως μην παρενοχλήσουν οι αντάρτες τους αποχωρούντας Γερμανούς, διότι το κέρδος θα είναι δυσανάλογον του διατρέχοντος κινδύνου αντιπίνων. Το σούτον μάλλον καθώσον η τύχη των Γερμανών τούτον έχει ήδη υπό του στρατηγείου κριθεί. Κατόπιν τούτον δέον όπως σταματήσει η συγκέντρωση ενόπλων και αόπλων ανδρών, οι δε συγκεντρωθέντες δέον όπως διαταχθούν και επιστρέψουν εις τας εστίας των. Σταθμός διοικήσεως 29/944 διά το συμμαχικό στρατηγείο. Κοινοποιείται ΕΑΜ, ΕΟΚ, ΕΠΕΚ, τμήματα εκτός οργανώσεων. Σεπτέμβριο 44, ο Άλμπερτ Σπέρ, υπουργός της πολεμικής βιομηχανικής παραγωγής του Χίτλερ, σε συνέντευξή του στον Βασίλη Μαθιόπουλο αλλά και στα απομνημονεύματά του, αποκάλυψε ότι είχε επέλθει συμφωνία σε υψηλό επίπεδο μεταξύ Γερμανίας και Αγγλίας για την εκένωση της Ελλάδος από τα γερμανικά στρατεύματα χωρίς την ενόχληση των Άγγλων. Η συμφωνία έγινε στη Λισαβόνα και είναι η μοναδική στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Η συμφωνία τηρήθηκε. Αυτό εξυπηρετούσε τον Χίτλερ, διότι διατηρούσε ανέπαφες τις δυνάμεις του, αλλά και οι Γερμανοί θα παροχωρούσαν στους Βρετανούς τις κατεχόμενες πόλεις κλειδιά, παραδείγματος χάρη Θεσσαλονίκη, χωρίς κενό κατοχής, για να μην πέσουν στα χέρια του Ελλάς. Όλα αυτά αφορούσαν και έγιναν στην Ελλάδα, εκτός της Κρήτης. Ήσαν ευτύχεις όσοι επροκινδύνευαν
και κατεθλίβοντο όσοι δεν είχαν την ευκαιρία να κινδυνεύσουν. Και προς σας, νέοι και νέοι, εκφράζομαι τον θαυμασμό μας. Είχατε μεταβάλει εις καθημερινή συνήθεια την πρόκληση του εχθρού και την περιφρόνηση του θανάτου. Εμπρός εις τα στόμια των πολυβόλων του εζητοκραυγάζατε την Ελλάδα. Ολόκληρος ο ελληνικός λαός έχει καταστεί άξιος της πατρίδας. Με το πέρασμα των καιρών εις το περίλαμπρον έπος της Αλβανίας θα προσθεθεί και ο μύθος της καθολικής αντιστάσεως. Κωστρίς 9 του 44, διαταγή συμμαχικού στρατηγίου να μην παρενοχλούν οι αντάρτες τους αποχωρούντας Γερμανούς. 12 δεκάτου 44, επιστροφή της ελληνικής κυβερνήσεως όπως είδαμε προηγουμένως. 30 δεκάτου 44, φεύγουν οι Γερμανοί από Θεσσαλονίκη. Έγινε από τις 12 έως 14 Νοεμβρίου 44. Ήταν μία από τις μεγάλες μάχες που έδωσαν οργανωμένες ομάδες εθνικής αντίστασης στην Κρήτη. Ξεκίνησε ολομέτωπη επίθεση εναντίον του 14ου Συντάγματος του Ελλάς. Στη μάχη της Παναγιάς πήραν μέρος 600 περίπου Ελασίτες και ένα τμήμα ανταρτών της ΕΟΚ. Σκοτώθηκαν 9 Ελασίτες και τραυματίστηκαν 20. Ο αριθμός των Γερμανών που πήραν μέρος στην επιχείρηση, όσο και ο αριθμός των νεκρών, είναι άγνωστος. 34-45 αυτοκτόνησε ο Χίτλερ. 9-5-45 το βράδυ και ώρα 22:30. Οι Γερμανοί, 17.000 περίπου, υπογράφουν συμφωνία παράδοσης της Κρήτης όχι με την ελληνική κυβέρνηση αλλά με τους Άγγλους. Η παράδοση γίνεται ανεφόρον στη Βίλα Αριάδνη από τον Γερμανό υποστράτηγο Μπέντακ, τον Άγγλο Κίρκμαν ταξίαρχο και τον υποστράτηγο Γεώργιο Φουντουλάκη. Την προσοχή σας εδώ. Η συμφωνία παράδοσης της Κρήτης υπογράφηκε 9 Μαΐου στις 22:30 το βράδυ. Μετά την άνευ όρων παράδοση των Γερμανών στους συμμάχους 7 με 9 Μαΐου στην πόλη της Βόρειας Γαλλίας Ρένς, η οποία θα ίσχυε από το πρωί της 10ης Μαΐου και ώρα 10 η ώρα Greenwich, δηλαδή 9,5 ώρες πριν λήξει επίσημα ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος. 21-5-45 αποβιβάστηκε ένα σύνταγμα πεζικού εγγλεζικό, το 26ο, στα Χανιά, να προστατεύσει τους Γερμανούς.
Να πούμε εδώ ότι από τον Οκτώβριο του 1944 οι Γερμανοί της Κρήτης μεταφέρονται στα Χανιά, σε μια περιοχή που κάλυπτε Χανιά, Σούδα. Επίσης έχουμε την παγκόσμια πρωτοτυπία, οι Γερμανοί να είναι ένοπλοι εχμάλωτοι που δρούσαν σαν κατακτητές, όπως είδαμε με τα σήματα του στρατηγίου Μέσης Ανατολής. Η ναζιστική σημαία κατέβηκε στις 23/5/1945. 10 μέρες μετά την παράδοση της οχυράς θέσης Κρήτης. 12/6/1945 φεύγουν οι Γερμανοί με αγγλικά πλοία από τη Σούδα. Η γερμανική κατοχή στα Χανιά κράτησε 1484 ημέρες.